Γεια σας παιδιά, την Κυριακή που έρχεται γιορτάζω τα 13 γενέθλιά μου. Να φέρω DJ και να έχει και πολλά σνακ και χυμούς. Είσαστε όλοι καλεσμένοι. Εγώ να έρθω, να περάσουμε πολλά ωραία. Είναι πάρα πολλά ωραία. Να έρθουμε και εμείς. Υδρογόνο. Πρώτος στη λίστα, πρώτος στο πάρτι. Χρόνια σου πολλά, άνθρακα. Ανυπομονώ να γνωρίσω τους άλλους. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Αυτή είναι το ήλιο. Μερικές φορές φαίνεται αποτραβηγμένη και αρέσκει της να είναι μόνη της. Μα νομίζω εν το άζωτον τούτος. Συνήθως αρκεί. Περιμένετε δαμέ. Πάω να ανοίξω την πόρτα. Εσείς οι δυο μπορείτε να μιλήσετε μεταξύ σας για λίγο. Άζωτον. Χαίρομαι που κατάφερες να έρθεις. Έλα, παίρνα μέσα. Γεια σου άνθρακα. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου. Έλα το δώρο σου. Θα ήταν καλύτερα να είχες έναν σασέ. Εκουράσασαι που έχεις καλές, Μα είμαι στον πρώτο όροφο. Αν πάει και πιες σε λάθος όροφο πριν να έρθεις δαμέ. Όχι. Έχω άσθμα και πολλά δύσκολο για να με αυκίνουν οι σκάλες. Εξίασα τέτοια. Συγγνώμη. Πήγαινε στον μπαλκόνι να πάρεις λίγο καθαρό αέρα. Είναι τίποτε. Έφερα το εισπνεούμενο φάρμακο μου. Γεια σου, άνθρακα. Χρόνια πολλά. Με έγινες επρίχτης, διασκέδασε και χαλάρωσε. Έχουμε σου ένα δώρο δάμε. Μάνα μου ρε, πραγματικά εν και ήταν ανάγκη, αλλά ευχαριστώ πολλά που ήρθατε στο πάρτι μου. Εγνώρισες καθόλου το υδρογόνο? Γεια σας. Είμαστε Νικάη και Κλειό, τα μόρια οξυγόνου. Είμαστε δίδυμες και λατρεύουμε τη μόδα και να περνούμε χρόνο με τους φίλους μας. Γεια σας. Εγώ είμαι ο υδρογόνος. Χαίρομαι πολύ. Νομίζω ότι να τα πάτε πολλά καλά μεταξύ σας. Καλό, να πάμε να πιάσουμε κάτι να πιούμε, μιλούμε σε λίγο. Οι δίδυμες οξυγόνου εν τόσο δημοφιλείς που ο κόσμος έχει χορτάνει να τα στορεί. Είμαι σίγουρος ότι να κάνουμε θράψη. Γεια, χρόνια πολλά ρε άνθρακα. Γεια σου, ευχαριστώ πολλά. Θόριο, τούτος δαμέ εν το υδρογόνο. Υδρογόνο που ορά το θόριο. Oh my god, γεια, τι καμνείς. Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Φαίνεσαι πολλά cool τύπος. Σε ποιο σχολείο μπάρεις? Ποιο είναι το Instagram σου? Έχεις snap? Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Σε παρακαλώ. Έλα μέσα, αφήσε το δώρο σου στο τραπέζι και πήγαινε να γελαστείς. Μιλούμε σε λίγο. Τούτη ήταν το θόριο. Θέλει να γίνει φίλη με ούλους, αλλά πρόσεχε, λίγο μπρίχτης. Γεια σας, περάστε. Έτυχε να γνωρίσεις την υδρογόνο? Όχι. Εντάξει κα. Τούτη δαμέ είναι η υδρογόνος. Είναι πολλά σπουδαίο πλάσμα. Γεια σου, είμαι ο Φόσφορος. Γεια σου ρε Φόσφορε. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Φόσφορε, μπορείς να μου άψεις έναν τζερί? Καλό. Αυτός ήταν ο Φόσφορος. Να προσέχεις άμα είσαι κοντά του. Αν θυμώνει, μπορεί να βάλει φωτιά σε κάποια πράγματα. Εντάξει. Ελάτε να παίξουμε ούλοι ούνο. Κάποιος λείπει. Συγκεκριμένα το άτομο που ήρθε μετά από εμένα. Ποιος ήταν? Είδα την ίδια να πηγαίνει στο δωμάτιο μετά που ήρθε στο πάρτι. Εντάξει, πάω εγώ τώρα να τη φέρω. Να παίξουμε ούλοι ούνο. Να έρθεις μαζί μας? Πολλά δυνατή η φασαρία εκεί μέσα. Είναι πάρα πολλά δυνατά. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Πρέπει να είναι πιο ήσυχο το περιβάλλον.
Και όχι να παίζει εδώ τη μουσική, αλλά κάτι πιο ήσυχο. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Να βάλουμε κάτι πιο ήσυχο. Μα ποιος λείπει τώρα? Τι μυρίζει εδώ μέσα? Φωσφορέ! Όχι ρε φωσφορέ!